Σας καλωσορίζω στο σημερινό βίντεο όπου θα στολίσουμε το χριστουγεννιάτικό μας δέντρο. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κούτα με το δέντρο και τα χριστουγεννιάτικα διακοσμητικά. Και εδώ έχουμε τις μπάλες τις περσινές και αυτές που αγοράσαμε για φέτος. Αποφάσισα φέτος να είναι λίγο πιο μπορντό αποχρώσεις, ενώ πέρσι ήταν πιο λευκές και χρυσές. Το σπίτι είναι κάπως έτσι αυτή τη στιγμή. Το δέντρο θα πει εκεί στη γωνία. So still every moment with you, it gives me a thrill. I hear the carols. Λοιπόν, έχουμε στήσει το δέντρο, στα κλαδιά, έχουμε βάλει κάτω και τη φούστα έτσι σαν καλάθι που είναι πλαστικό τέλος πάντων και τώρα θα προχωρήσουμε στα φωτάκια. Αλεξία! Και ήρθαν και οι πίτσες μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις λευκές μπάλες που σας είπα ότι έβαζα μέχρι πέρσι και θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τις χρυσές. Αυτές ήταν από το Jumbo και από μέσα έχει και φωτάκι και κανονικά έκανε Xmas, αλλά εμείς πήραμε μόνο αυτό που είχε και άλλο. Νομίζω ότι πρέπει να μπει εδώ. Πιο όμορφα, γιατί δεν έχουμε πολλές. Τι δεν έχουμε πολλές. Τόσο θα βάλω 48 στολίδια και αγόρασε 48 στολίδια. Αυτά εδώ τώρα, κοίτα πως τα έβαλες. Ωραία, Αλεξία. Βάζουμε και τα βγάζουμε. Όχι, γιατί Εσύ το έβαλες. Δεν το πάμε. Αλέξα, πώς σου παίρνουν ιδέες, εμείς ψωνίζουμε ούτε μισό στολίδι. Όχι, εμείς έχουμε. Εμείς έχουμε στολίδια. Θα πάρουμε 2-3 βασικά. Δεν θα πάρουμε Όταν τίποτα εννοώ βασικό. 2-3 τέτοια ρε φίλε, μικρά ξύλινα. Θες αυτά. Όχι. Για την κορυφή, ο χιόγκος. Oh my god! Το δέντρο μας! Έτοιμα! Ναι ρε φίλε, ναι, ναι. Και συνεχίζουμε με την κούτα που έχουμε διάφορα διακοσμητικά, ό,τι έχει να κάνει με χριστουγεννιάτικα. Έχουμε 2 μαξιλαροθήκες, χαρτιά περιτυλίγματο. Εδώ έχω μια μπάλα που μας έκαναν δώρο πέρσι, για τη γιορτή μου βασικά μου την έκαναν δώρο. Η οποία είναι εγώ με τον Αλέξη, ας πούμε. Έχεις αφήσει φαβορίτα τότε, σαν το σταμάτη κόκοτα. Εγώ το θυμάμαι που ήρθαμε έτσι ακριβώς. Πέρσι δεν. Και συνεχίζουμε με τη διαφόρμηση. Πέρσι. Wow! Και εδώ έχουμε το σκουφάκι του Woody μας. Επίσημα Χριστούγεννα.
Και εδώ βλέπουμε το πρώτο δέντρο που είχαμε στο σπίτι. Πολύ ωραία, γιατί δεν το γράφεις. Ούψ. Αυτό ήταν το δέντρο μας για τα πρώτα 3 χρόνια. Ξέρεις ότι το πρωί όταν ξυπνάει και έρχεται μέσα στο σαλόνι να κοιμηθεί, δεν του αρέσει που έχει φως και χώνει το κεφάλι του μες στην κουβέρτα. Τι κάνει έτσι. Έτσι. Λοιπόν, οπότε τώρα πάμε να διακοσμήσουμε το έπιπλο της τηλεόρασης. Θα βγάλω το κυρίι. Σίγουρα θα φύγει και αυτό. Οπότε τώρα αρχικά θα βάλω πάνι κάτω από το βάζο. Αυτή είναι εδώ τη βάση, την κρατάμε. Προσθέτω αυτό εδώ το κεράκι. Θα προσθέσω και αυτό εδώ το ταραντάκι. Τον καριοθράσευτον, τον οποίο τον είχα από το παλιό μου δωμάτιο, στο παλιό μου σπίτι, στο είναι ροζ, εδώ. Θέλω να προσθέσω αυτό εδώ, το οποίο το είχα πάρει από τζάμπο, στο οποίο μπορείς να βάλεις ένα ρεσό μέσα και λόγω του ότι είναι χρυσό, λάμπει πάρα πολύ όμορφα, οπότε θα μπει και αυτό εδώ. Είναι λίγο φορτωμένο, αλλά και τόσο όσο. Και από κάτω θα αφαιρέσω ξανά αυτό εδώ το βαζάκι και λέω να προσθέσω αυτήν εδώ τη χιονόμπαλα και να μπει εδώ πέρα. Θα προσθέσω σίγουρα αυτό εδώ το κουτάκι, είναι από λαντουρέ, το είχαμε πάρει πέρσι μαζί με τα μακαρόνα από το Παρίσι και επειδή εδώ έχουμε διάφορα αναμνηστικά από τα ταξίδια μας, θα το βάλω εδώ. Και λέω να προσθέσω και αυτή τη μικρή χιονόμπαλα που έχω, την είχα πάρει από το Μήλο των Εξωτικών. Το τίκαλα. Και θα μπει και αυτή εδώ. Παραφορτωμένο και έτοιμο. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο έπιπλο της εισόδου. Έχω βγάλει τα λουλουδάκια που είχα από εδώ. Είναι λίγο κρίμα για το αρωματικό το οποίο έχει τελειώσει και είναι έτσι, αλλά μου αρέσει πολύ η συσκευασία και μέχρι να αγοράσω κάτι θα μείνει εδώ. Θα προσθέσω αυτά τα κλαδιά εδώ. Έχω συνηθίσει και βάζω το αρωματικό. Δεν με ενδιαφέρει που φαίνεται. Εμένα μου φαίνεται άκουσα χριστουγεννιάτικο και κάπως μου αρέσει να το βλέπω εδώ για να το χρησιμοποιώ. Και στη συνέχεια θα προσθέσω αυτά εδώ τα δεντράκια, τα οποία θα τα βάλω μέσα στο δίσκο μαζί με τον καυστήρα και το αρωματικό. Θα τα βάλω έτσι εδώ. Και θα βάλω και το ρεσό. Και κατευθείαν φαίνεται έτσι πιο γεμάτο και όμορφο. Και από αυτή την πλευρά θα βάλω το τρινάκι, μου αρέσει να το βάζω κάπως έτσι, και δίπλα θα προσθέσω και αυτό εδώ το δεντράκι. Και τέλος, τις καλτσούλες, Αλέξη Χριστίνα, τις κρεμάω εδώ. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι και από εδώ. Οπότε τα τελευταία που μου έχουν περισσέψει είναι αυτά τα δύο τα οποία είναι χειροποίητα λικεριά. Έχω αυτά τα οποία τα έχω πάρει από Sinsei, είναι με μπαταρία. Και έχω και αυτά εδώ, τα οποία είναι από Jumbo, είναι έτσι κόκκινα. Συνήθως αυτά τα χρησιμοποιώ είτε πάνω στο έπιπλο της τηλεόρασης, πέρσι τα είχα χρησιμοποιήσει σε ένα τραπέζι που είχα κάνει. Τώρα δεν ξέρω αν θα τα βάλω κάπου γιατί νιώθω ότι έχει γεμίσει αρκετά και το έπιπλο και εδώ είναι ok. Θα πιο μετά αλλάξω τη διακόσμηση, θα προσθέσω κάπου αλλού. Και οι τελευταίες μας πινελιές είναι αυτές οι δύο μαξιλαροθήκες, τις έχω πάρει και τις δύο από Sinsei. Η μία είναι αυτή η κόκκινη που σχηματίζει δεντράκια και η άλλη είναι αυτή εδώ η μπες που έχει πάνω αυτόν τον ταραντάκο και θα τις βάλουμε κάπως έτσι εδώ. Θεωρώ ότι είναι πολύ όμορφες. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε το βίντεό μας και τα παιδιά θα μας πούν την άποψή τους. 10 στα 10! Αν εξαιρέσεις ένα ξύλινο που δεν της άρεσε και το έκρυψε στην κουζίνα. 20 στα 10. Όσκαρ, πόσο? Πόσο? Και ο πιο αυστηρός κριτής, Βερόνα Φαν, 9,2. 9,2 στα 10. Δεν είπα στα πόσα. Εύχομαι σε όλους σας καλές γιορτές, να περάσετε τέλειες στιγμές γύρω από το δέντρο σας και σας ευχαριστώ πολύ που το είδατε.